Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στη συλλογή μου από Jordan 1. Θα ξεκινήσουμε από τα Lows και αυτό το μαύρο Jordan 1 Low που το έχω κάνει custom εγώ, το swoosh όπως βλέπετε σε αυτό το ιδιαίτερο πράσινο χρώμα. Το έχω φορέσει αρκετά όπως καταλαβαίνετε. Επίσης αρκετά για το διάστημα που το έχω φορέσει και το Black Toe Jordan 1 Low και αυτό και του έχω αλλάξει και τα κορδόνια, μου αρέσει πολύ περισσότερο έτσι. Θα δούμε τώρα το μοναδικό mid Jordan 1 που έχω και ξέρω ότι δεν αρέσουν τα mids στους περισσότερους, αλλά εμένα όταν βγήκε το συγκεκριμένο κομμάτι, το Sail Black Infrared, μου έκανε αμέσως κλικ και το πήρα. Δεν το μετάνιωσα φυσικά καθόλου, το έχω φορέσει αρκετά και αυτό. Πάμε στα high τώρα και στο taxi. Τα κυκλοφόρησα, μπήκα σε διάφορα raffles για να το αποκτήσω, δήλωσα συμμετοχή, το κέρδισα σε 3 από αυτά, μου ήρθαν μαζεμένα. Μέσα σε λίγο διάστημα κατάφερα και έδωσα τα 2 και κράτησα αυτό που βλέπετε. Το έχω φορέσει αρκετά, αν και είναι δύσκολο χρώμα το κίτρινο για να το συνδυάσεις με το outfit σου. Αυτό είναι το γουρικό μου Jordan, ας πούμε, αυτό το διάστημα. Αν και δεν είναι το Lucky Green που θα το δούμε σε λίγο, αλλά το Gorge Green. Μου αρέσουν πολύ οι λεπτομέρειες που έχει στο σήμα και στο σους με την ασημένια πινελιά και φυσικά το πιτάρω με κάθε ευκαιρία. Πάμε τώρα στα Jordan 1 High που δεν έχω φορέσει ακόμα. Smoky Grey, OG, απίστευτη ποιότητα στα δέρματα, πολύ ωραία εναλλαγή χρωμάτων και πανεύκολο να το συνδυάσεις με το outfit σου. Θα το κάνω κάποια στιγμή. UNC. Είχα αγχωθεί ότι δεν θα τα καταφέρω να το αποκτήσω στο raffle του sneakers, αλλά τα καταφέρα σχετικά εύκολα θα έλεγα, αφού έχει πέσει κάπως η αγορά στα Jordan 1 το τελευταίο διάστημα. Must have κομμάτι κατά τη γνώμη μου για κάθε sneakerhead. Lucky Green, όπως σας ανέφερα και πριν. Δεν το έχω φορέσει ακόμα, αφού μπιτάρω συνέχεια το Gorge Green, αλλά σίγουρα έχω στόχο μέσα στη χρονιά να το φορέσω και αυτό. Και για το τέλος θα κλείσουμε με την πιο πρόσφατη παραλαβή μας, το Royal Reimagine, OG και αυτό. Το αποκτήσαμε μεταγενέστερα από το official release και μάλιστα με έκπτωση. Όπως είπαμε έχει πέσει αρκετά η αγορά των Jordan 1 που είναι ευκαιρία για κάθε sneakerhead να κοπάρει ένα τέτοιο συλλεκτικό κομμάτι, το οποίο είναι και υπέροχο. Αυτή ήταν η συλλογή μου με τα Jordan 1 και εμείς τα ξαναλέμε σε ένα επόμενο βίντεο.